Η Hotelier Academy έρχεται με τη νέα και ανανεωμένη πλατφόρμα της για να αλλάξει τα δεδομένα τόσο στην εκπαίδευση όσο και στην στελέχωση των ξενοδοχείων. Τι περιλαμβάνει? Ένα σταθερό πρόγραμμα με live εκπαιδεύσεις που μπορείς να προετοιμάσεις όλα τα τμήματα και τους εργαζομένους σου. Επίσης, εξατομικευμένα σεμινάρια μόνο για το προσωπικό του ξενοδοχείου σου, τα οποία τα θεωρείς και απαραίτητα για την εκπαίδευση της ομάδας σου. Επιπλέον, υπάρχει ένα ειδικό περιβάλλον για θέσεις εργασίας που από εκεί θα μπορέσεις να στελεχώσεις το ξενοδοχείο σου με εργαζομένους οι οποίοι έχουν ένα ξενοδοχειακό background. Τέλος, 3 μεγάλα live events τα οποία θα αποτελέσουν και το σημείο αναφοράς της τεχνογνωσίας στην ξενοδοχειακή αγορά. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείς να επισκεφτείς τις σελίδες μας στα social media.